Ένα εντυπωσιακό αφιέρωμα στον Ευγένιο Γκέραρτ πραγματοποίησε χθες στο συνδρομητικό κανάλι Nova Sports και ο συνάδελφος Μανώλης Βογιατζάκης, ξυπνώντας μνήμες από το πλούσιο παρελθόν της ομάδας του Όφη με πρωταγωνιστή τον Ολλανδό τεχνικό. Μέσα σε 2 ώρες ξετυλίχθηκε η πετυχημένη πορεία του Μίστερ. Να πάμε να το δούμε, ενώ έχει πολύ ενδιαφέρον να ακούσετε τι είπε ο προπονητής ποδοσφαίρου, ο Μανώλης Παπαδάκης, πώς αντέδρασε ο Ευγένιος Γκέραρτ βλέποντας αυτό το ντοκιμαντέρ. Ολόκληρη η ζωή και η πορεία του Ευγένιου Γκέραρτ στον Όφη πέρασε μπροστά από τα μάτια όσων αγάπησαν τον μεγάλο Ολλανδό. Ο Μίστερ όλων των κριτικών για 15 χρόνια ήταν ένα σώμα, μια ψυχή με τον Όφη και ήταν αυτός που έβαλε γερά θεμέλια στο οικοδόμημα που ως Όφη Κρέτα έκανε γνωστό το νησί και μέσω του ποδοσφαίρου στα πέρατα της γης. Ένα εξαιρετικό αφιέρωμα από το Nova Sports Stories έφερε μνήμες από το παρελθόν, συγκίνησε και θύμισε σε όλους ότι ο Γκέραρτ είναι και θα είναι πάντα κομμάτι της καρδιάς του συλλόγου. Η άφηξή του, οι στιγμές που σημάδεψαν την πορεία, η έξοδη στην Ευρώπη και η κατάκτηση του κυπέλου το 1987 ζωντάνεψαν μέσα από τις περιγραφές παραγόντων και παικτών που υπό την καθοδήγησή του μεγαλούργησαν. Θα πω πολύ χαρακτηριστικά ορισμένα πράγματα τα οποία μου κάνουν πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Εκείνη την εποχή ήταν, να θυμάμαι καλά, ήταν Παρασκευή, το τελευταίο μου τηλεφώνημα, το 1985, καλοκαίρι. Ο κύριος Γκέραρτ ήταν στη Βουλγαρία και έκανε διακοπές. Θυμάμαι τότε είχε ένα Volkswagen και πίσω είχε ένα τροχόσπιτο. Όταν λοιπόν του είπα που είσαι, είμαι στην Βουλγαρία και ότι αύριο μπορεί να κατέβω στη Θεσσαλονίκη, εγώ του έδωσα ραντεβού τη μεθεπομένη Σάββατο στην Αθήνα. Το πρώτο Σαββατοκύριακο κατήκαμε στο Ηράκλειο. Πήγα μετά στο γραφείο του κ. Θόδωρα του Παρδογιάννη. Λέω: Θόδωρα, τον ξέρεις, τον ξέρω από τα παιδιά που είπαν ότι θα πρέπει να είναι πάρα πολύ καλός. Θυμάμαι, ξέρω, Σαββάτο μεσημέρι, είδαμε το Θόδωρα. Σαββάτο βράδυ κατεβήκαμε Ηράκλειο. Τότε ήμουν ακόμη λίγο νέος, μπορώ να πω. Και είχε την πρόταση από τον Όφη. Ήταν μια ευκαιρία, νομίζω. Δεν ήξερα πολλά πράγματα από το ελληνικό ποδόσφαιρο. Αλλά με την πρώτη συζήτηση που είχα με τους ανθρώπους στο Όφη, νομίζω ότι πήρα την απόφαση να πάω εκεί, μακριά από την πατρίδα μου, αλλά είχα καλές πληροφορίες για την ομάδα. Πληροφορίες από την πλευρά του Γρηγόρη του Τσινό, ένας παλιός παίκτης μας στην Ολλανδία, που έπαιξε τότε στον Όφη. Ο Ολλανδός παρακολούθησε χθες στο σπίτι του, στην αγαπημένη του ελιά, το σχεδόν 2 ώρο αφιέρωμα. Και εκ μέρους της οικογένειας, ο Μανώλης Παπαδάκης μίλησε στο Ράδιο 984 για τα συναισθήματα του Μίστερ. Μέσα από 2 ώρες πέρασε όλη η ζωή του στην Κρήτη μπροστά στα μάτια του. Ήταν πραγματικά απίστευτο όταν είχε ξεκολλήσει από την οθόνη. Ήταν συγκινημένος, είδε όλο το δημιούργημά του πριν από τόσα χρόνια και αισθανόταν πραγματικά υπέροχα.